Είσαι, τόσο πιο διαφορετικά να βλέπεις τα πράγματα. Δεν το ξέρεις. Διαφορετικά μάτια είσαι όταν είσαι μικρός. Όχι βέβαια. Απλά ο εγκέφαλός σου τα αντιλαμβάνεται ιδιαίτερο. Βλέπει όλα πιο μοναδικά. Έτσι είναι. Για πέστε μου, ποιο είναι το πρώτο πράγμα που θυμάστε όταν ήσασταν μωρά? Εγώ, την κουδουνίστρα μου. Τι παγά συνέχεια να φουλμίζει και στο τέλος μου πάνε και το κεφάλι. Από τον ήχο που έκανε. Όχι, από τα χτυπήματα. Τι παραβλέπεις στο κεφάλι? Εγώ πάλι θυμάμαι κάτι αστράκια που έφυγαν πάνω από το κρεβάτι. Συνέχεια τεντωνόμουν για να τα πιάσω και να τα δαγκώσω, μα ποτέ δεν τα έφτανα. Χάλια κατάσταση. Α, γι' αυτό είσαι μονίμως ανικανοποίητη και μουρμούρ. Όχι βέβαια. Απλά όταν βάζω ένα στόχο και δεν το πιάνω αμέσως, τρεσάρομαι λιγάκι. Αυτό είναι όλο. Καλά, εντάξει. Μην αγριεύεις. Αν ο τωρινός σου στόχος ήταν να μας πείσεις, μας έπεισες. Παιδιά? Ναι. Εγώ ρε παιδιά, θυμάμαι τα μουσάκια του μπαμπά μου. Το τι τρέχεις μ' έχω ρίξει. Δεν λέγεται. Και τι σχέση έχει ρε Στέλια το φτέρνισμά σου με τα μουσάκια του πατέρα σου? Άντε ρε, έχει. Κάθε φορά που με φιλούσε, τα μουσάκια του μου γαρνούσαν τη μύτη. Άσε, σωστό μαρτυρί. Εγώ πάλι θυμάμαι τη μητέρα μου που έλεγε βούτσου το μόνο. Ποτέ δεν κατάλαβα τι εννοούσε και να σκεφτεί ότι είναι και μορφωμένη. Εγώ παιδιά, δεν θα έβλεπα όταν ήμουν μωρό. Τι εννοείς? Ήσουν τυφλός, έδινες παντού σκοτάδι. Τα δείτε βρε παιδιά, όταν λέω δεν έβλεπα, εννοώ ότι έβλεπα μεν, αλλά τα πάντα ήταν κουνημένα. Γιατί ήσουν άρρωστος? Μήπως έπινες? Όχι, κανένα από τα δύο. Το θέμα μα πήγαινε όταν με το καροτσάκι να κοιμηθώ. Και? Βλέπετε την κυρία, τα ίδια